γυνάτο είναι σειρά κοινού αθώου κεφάλι, καμιά εξαίρεση. Παιδιά, γυναίκες, άντρες όλοι σε αυτό το σκοτωμό που οργανώσαν οι φλόροι. Και εκείνοι λένε πως το κάνανε γιατί δεν υπακούν. Μα άλλα είναι τα συμφέροντα, ας βγουν να τα πούνε. Για το μαύρο χρυσό έγινε όλο αυτό. Και όχι γιατί δεν υπακούνε στο μεγάλο στρατηγό. Μα τι να πεις, όλοι σε τέτοιους καιρούς το νούμερο ένα κλέφτη είδαμε στα μάτια του Μπούς. Και όλοι μας λένε εσύ σε εμάς να πιστεύεις στο μαγαζί του διπλανού σου. Να μην το κλέψεις γιατί θα έρθει και σε ένα ώρα που θα βγεις μικροαστός. Να αφήνεις πίσω τους άλλους, να μην είσαι πονηρός μόνο εκεί που σου στρώσαμε να πας. Για να χρεώσεις τη φωτιά κι όλα εκείνα που αγαπάς κι όλους εκείνους που εσύ ένιωθες φίλους. Τώρα χορεύουνε μπροστά σου ένα μάτσο από ψήλους. Όλοι γλεντάνε και μονάχοι γιορτάζουν, πάνω στην πλάτη σου αράζουν. Κι όλοι μαζί σε δικά τους σε βγάζουν φταίχτη. Αφού εσύ τους ψηφίζεις τη δική σου τη μοίρα, εσύ την ορίζεις, μπορείς να τρέξεις. Μα δεν μπορείς να κρυφτείς, όπου κι αν πας, ό,τι κι αν κάτσεις πάλι μπροστά σου θα τους βρεις. Εκείνα σου ζητάνε όταν πας 18 να μην αργήσεις να πας επίκοντο στρατό. Να υπηρετήσεις την πατρίδα που σε άγαπα πολύ, να πεθάνεις για αυτήν και μην το σκεφτείς πολύ. Για ειρήνη, ελευθερία, δημοκρατία μου λέτε. Μα ο ύμνος όταν παίζει τον ακούτε και κλαίτε. Φίδια που τρέφουμε στο κόρφο μας εδώ και τόσα χρόνια, που θέλουν να μας κάνουν να μοιάζουμε με πιόνια. Φασίστες που την είδαν σε ένα βράδυ εξουσία και στέλνουνε τους πάτους κάθε μέρα στην πορεία. Μπορεί να κάνω λάθος, στα σύννεφα να πλέω. Μα ξέρω ότι από τα βάθη του μυαλού μου τα λέω. Χρειάζεται επανάσταση σε αυτόν εδώ το τόπο. Πρέπει να υπάρξει τρόπος, δεν θέλει φίλοι κόπο. Πρέπει όλοι μαζί να ενωθούμε γερά, να μην μας πάρουν στο ψηλό τα μεγάλα αφεντικά. Ξεκινώντας λοιπόν από το κρυφό το μονοπάτι, έκανα πολλά σωστά, αλλά έκανα και λάθη. Κανένας δεν στάθηκε δίπλα στο πλευρό μου, μόνος μου τράβηξα το δρόμο το δικό μου. Όμως δεν έχω παράπονο, εγώ αγαπώ πολλούς, αλλά συγχαίρομαι τους μαλάκες όπως τον Μπούς του τον Μπούς. Ήρεμος απ' τη φύση μου και καλιά να βγάζω ρήμες. Θυμάμαι πάρα πολλά, μα όχι τις μέρες εκείνες. Εκείνες τις μέρες που έκανα λάθη πολλά. Μέρες που στο κεφάλι μου υπήρχαν πολλά. Γύρω μου κοιτάω και συναντάω γκρίνια, μα εγώ δεν πουλιέμαι. Κι ας είμαι στη φθηνιά, από την Αμερική ξεκινάνε τα κακά. Μετά σε όλο τον κόσμο σκορπάν σιγά σιγά. Η μητέρα του Μπούς ίσως να ήταν πουτάνα, ίσως και αυτός μαλάκας και αυτή σωστή η μάνα. Ποιος ξέρει λοιπόν πουτάνες πολυτελείας που πήγε στον πόλεμο ο στρατός της Αγγλίας. Μα τι άλλο να πω για άλλους αυτούς τους μαλάκες, κάποιος να τους βάλει σε τάξη, ίσως θέλουνε θάπες. Αυτούς σκορπάν κακό σε όλα και ρηδική, κι όλοι οι αθώοι άνθρωποι τράπονται σε φυγή. Κεφάλια κάτω, γιατί ζούμε στην Ελλάδα, το πουτανάκι του ΝΑΤΟ. Κεφάλια κάτω, κεφάλια κάτω.